Χαίρετε. Τρίτο επεισόδιο του παιχνιδιού Alpha Centauri που ξεκίνησα. Είχαμε ξεκινήσει από αυτό το νησί. Στο δεύτερο επεισόδιο βρήκαμε αυτό το νησί και αρχίσαμε να το απικίζουμε. Είναι μεγάλο νησί. Τα παράλληλα είναι φορά. Μέσα έχει πολλά υλικά. Θα δούμε και το τι έχει. Μάλλον μας είχαν εγκαλύψει και η Σαντιάγκο. Έκανε εδώ μια απόβαση χωρίς επίθεση. Είμαστε δεύτεροι τώρα, πολύ κοντά όμως στο Σαντιάγκο. Στην Σαντιάγκο, η γυναίκα είναι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε την απίκηση εδώ και θα προσπαθήσουμε να βρούμε την Colonel, ακολουθώντας εδώ το πλοίο της. Λοιπόν, άλλο γύρω. Production complete. Λοιπόν, αυτό το βάζουμε μέσα. Και αυτό το πάμε να κάνουμε πόλη. Λοιπόν, εδώ είναι ρόκι. Εδώ θα χτίσουμε μια πόλη όπου δεν είναι ρόκι για να πάρουμε αυτά τα δύο σημεία. Άλλη πόλη εδώ μπορούμε να χτίσουμε. Εδώ. Και εδώ είναι καλά που έχει και τροφή και πρώτες ύλες. Ας ξεκινήσουμε αυτό, να το πάμε για εδώ πέρα πρώτα, οπότε θα γίνει απόβαση εδώ. Τρανσπορτίζουμε εδώ, άλλο ένα, να κάνουμε colony. Colony εδώ κάνουμε. Εδώ δεν είναι τόσο καλή. Ας κάνουμε ένα transformer. Ένα former. Συγγνώμη, το λέω συνέχεια transformer. Έτσι μου βγαίνει. 29 turns για growth. Εδώ είναι ακίνητος. Λοιπόν, ναι. Ας κάνουμε ένα hologram theater καλύτερα. Stockpile energy. Και εδώ hologram theater. Και εδώ hologram theater. Βέβαια εδώ θέλει καλλιέργεια. Ας κάνει εδώ ένα former. Λοιπόν, wait. Εδώ να κάνει hologram theater. Ναι, hologram theater κάνει. Ωραία. Εδώ να πάρει τον κατάσκοπο. Λοιπόν, Rocky Moist, δρόμο. Αφού θα γίνει εδώ η πόλη. Terraform complete. Οπ, έστριψε αυτός. Πού πήγε ο νεαρός? Έχουν και άλλη βάση. Θα έχουν αλλού είναι η βάση τους. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ τώρα αυτό είναι πολύ μακρινό για να πάει να κάνει ανάπτυξη εκεί του σημείου. Καλό να πάει εδώ να κάνει mining ή solar. Γιατί ναι, καλό είναι εδώ, 2 και 1 θα παίρνουμε. Ας κάνει mining εδώ. Εδώ τι έχουμε? 5, 4 πολυτροφή εδώ.
μπορεί να αναπτυχθεί πολύ, αλλά έχει περιοχές για ανάπτυξη. Λοιπόν, ας το πάμε εδώ για να κάνει mining η solar. Λοιπόν, εδώ αποβίβαση. Συγγνώμη. Terraform complete. Εδώ τα κάναμε αυτά. Οπότε πάμε να ενώσουμε αυτές τις δύο πόλεις. Περιμένει αυτός. Όχι, εδώ θα πάει. Εδώ θα περιμένει. Λοιπόν, άστο και αυτό. Ας πάει πίσω. Πάει πίσω. Ξεκινώντας από εδώ. Και βλέπουμε. Όπα. Production complete. Εδώ, αυτός τι πάλι πίσω πήγε. Μάλιστα, θέλει να μιλήσουμε, για να δούμε. Κόκκινη είναι. Μας γλύφει λίγο. Μάλιστα, ναι. Είναι, λέει, δυνατή, εντάξει. Είναι System Miriam, λέει, είναι εχθροί. Όχι, δεν θέλω να κάνω πόλεμο. Μας λέει ότι έχει το τεσάρι, αλλά εντάξει, δεν έχει το διάρρη εδώ στην άμυνα. Τι? Πρόστιμο. Τι πρόστιμο? Γιατί, τι κάναμε? Σούμι. Εντάξει, πόλεμος. Εντάξει φίλε. Ξεκινάμε. Κατευθείαν. Βέβαια. Κάτσε, γιατί εδώ πέρα έχουμε θέματα. Πού είναι αυτός? Βεβαίως. Έτσι. Είναι εδώ ένα τζιπάκι, πάμε να το βρούμε. Αυτό πάει εδώ, στο σημείο επιβίβασης. Τώρα αυτός... με το τζιπάκι να προχωρά, να τριγυρνάει εδώ είναι λίγο φοβό, αλλά υποθέτω θα το βρούμε το τζιπάκι. Αλλά ας περιμένουμε ένα γύρο. Αυτός ας προχωρήσει να ανοίξει το δρόμο. Rolling and rainy, οπότε παίρνουμε το κλασικό. Οπα. Farm, mine και road. Ωραία. Εδώ road. Εδώ περιμένουμε. Εδώ road. Εδώ. Drone rights. Μάλιστα. Drone rights. Βγάζουμε αυτό. Και το κάνουμε τεχνικό για λεφτά. Ωραία. Production complete. Και εδώ, μάλιστα. Αυτό, ας κάνουμε ένα colony pod, να ηρεμήσουν τα πράγματα. Και λεφτά. Ωραία. Farm Rhine, το δρόμο γιατί δεν τον κάναμε? Ας κάνουμε και ένα δρόμο. Terraform complete. Λοιπόν, αυτό σας πάει προς τα κάτω. Ας ξεκινήσει, θα πάει προς τα κάτω. Α, για να μιλήσουμε τη Miriam. Για να δούμε μήπως μας δώσει κάτι σε σχέση με το Σαντιάγκο. Να τη βοηθήσουμε κιόλας τη Miriam, αφού έχει πόλεμο με το Σαντιάγκο. Να πάρουμε και το Morganic, βέβαια. Οκ. Ας τη βοηθήσουμε. Να ξεκοκκινήσει τουλάχιστον.
Δεν λέει... Για να δούμε τους άλλες. Λέει τέτοια, όχι. Α, δεν μας μιλάει κιόλας. Για να πάμε στο Morgan. Μπλε. Τέλη της Σαντιάγκο για 60. Οκ. Τίποτα άλλο έχουμε. Συνομιλία με άλλες. Αυτούς ούτε. Αυτούς έχουμε, ούτε αυτούς έχουμε μιλία. Τι άλλο έχεις να μας δώσεις? Επιστήμες έχεις? Δεν έχει. Αυτή είναι η Μύρια. Α, εδώ κάποιος είναι. Υποθέτω η Σαντιάγκο. Οπότε... Μάλιστα. Εδώ τι είναι? Η Morgan Industries, ο Morgan. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε το χάρτη. Εδώ είναι το πλοίο. Αλλά θα πάει ίσια κάτω. Για να το πάμε ίσια κάτω. Ρε! Είδες, δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Δρόμος. Δρόμος. Περιμένουμε. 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 Εδώ κάνουμε... Τι κάνουμε εδώ? Ας κάνουμε hologram theater. Hold εδώ. Ας γεμίσει πρώτα. Και αυτό σας πάει για την Κολονέλ Καρφωτός. Ή να πάει στη Μίριαμ πρώτα? Όχι, ας πάει στην Κολονέλ Καρφωτός όμως. Λογικά θα είναι η Κολονέλ, ας πάει εδώ. Το βλέπουμε. Proceed. Proceed. Λοιπόν. Πρέπει να ενωθούν. Όπως είπαμε, ας πάει δίπλα και αυτό σας ψάξει το άλλο τσιπάκι. Σιγά σιγά ξεκινήσει αυτός εδώ. Βρήκαμε τον δρόμο. Εδώ δεν έχουμε άμυνα, έτσι. Φυρί το πάμε. Φυρί το πάμε. Πού έχουμε εδώ? Recreation Commerce, Change of Access, Colony Pod. Ναι. Ναι. Φυρί το πάμε, να χάσουμε κανένα πόλη. Τι μπορεί να χτίσουμε εδώ? Ας πάμε εδώ να κάνουμε mining και nutrition και τα κλασικά. Πού είναι αυτά τα δύο, έτσι? Ας πάμε εδώ πρώτα. Αυτός σκατεύει αυτός. Ναι, τι θες φίλε? Μπλε, ωραία.
Πήρε το χάρτη για 50, θα το δώσω βέβαια. Θα το δώσω, it's a deal. Θέλει 468, μπλε είναι. Λεφτά θα βγάλει ο τύπος, ξέρει να δουλεύει τα λεφτά. Θα το κάνω το δάνειο. Ωραία, έτσι, είμαστε φίλοι και τα λοιπά. Enemy project initiated. Φίλε, θα αργήσει. Θέλει να κάνει το Virtual World, αλλά δεν νομίζω At προλάβει. atrociously Ah, high μάλιστα. energy states, the properties of matter change subtly and new Ανακαλύψαμε miracles become την άμυνα possible. 3. The Καλό plasma αυτό. accretion process is now. Εδώ χτίσαμε, οπότε workshop. Εδώ αυτό γίνεται obsolete. Αυτό γίνεται apply. Αυτό γίνεται obsolete. Και θα ετοιμάσουμε το νέο πλοίο, δυνατό. Ωραία. Λοιπόν, εδώ θα το χτίσουμε στο on the fly που λέμε, αμέσως. Για να δούμε, μάλιστα. Έχει εδώ δύο πόλεις, μεγάλο λουτσικό νησί, αλλά δεν έχτισε μέσα στο νησί, έχτισε στο νερό. Μάλιστα, εδώ και εδώ είναι το νησί, να περιοχή καλή. Και μεγάλες πόλεις, εξάρες και άλλη εξάρα και πόλη στο νερό. Μάλιστα. Μάλιστα, και είναι πολύ κοντά στη Μίριαμ, η οποία χτίζει πόλη στο άσχετο. Τι έχτισε την πόλη εδώ, τι την έχτισε. Αυτός ο υπολογιστής. Anyway. Ναι, γι' αυτό αναπτύχθηκε πολύ Σαντιάγκο. Λοιπόν, θα βρούμε ένα σημείο, ένα στενό σημείο. Αν υποθέσουμε ότι από εδώ θα έρχεται να με κάνει επίθεση. Ένα στενό σημείο θα βρούμε. Όχι αυτό. Πού είναι ρε παιδιά? Αυτό. Εδώ κάπου. Να βρούμε να χτίσουμε μια πόλη στο νερό. Αποβίβαση. Θα χτίσουμε μια πόλη στο νερό για να κάνουμε περιπολίες. Να κλείσουμε και τη δίωδο. Η πόλη θα χτιστεί εδώ. Εδώ έτσι. Ωραία. Ωραία. Αυτός πάει πίσω. Εδώ στο σημείο επιβίβασης. Flat training, θα το κάνουμε με solar αυτή τη φορά. Εδώ ψάχνουμε το φίλο μας. Colony pod κάναμε. Οπότε πάμε για άμυνα. Και αυτός θα χτίσει την πόλη. Θα τη χτίσει ένα, δύο εδώ, όχι δεν γίνεται και τα δύο. Θα τη χτίσει εδώ την πόλη. Ένα, δύο, όχι εδώ, ένα, δύο. Εδώ θα τη χτίσει την πόλη. Πάει κατευθείαν. Η άλλη πόλη θα χτιστεί, είπαμε, εδώ. Mining. Φτάνει με τα formers. Άμυνα. Να πάει στο νησί για αξιοποίηση. Εδώ farming. Το τζιπάκι δεν βρίσκουμε όμως, έτσι. Production complete. Το εχθρικό τζιπάκι δεν βρίσκουμε.
rolling και arid. Ωραία. Φόγκους και πόλη. Αυτό έτσι. Όχι έτσι. Να χτίσουμε την άμυνα πρώτα και μετά. Οπ! Το τζιπάκι. Το τζιπάκι και έχουμε πρόβλημα. Μάλιστα. Το τζιπάκι και έχουμε πρόβλημα, έτσι. 4, 3. Αχα. Το στέλνει άρα 2. Άρα δεν μπορεί να μας κάνει επίθεση. Για να μείνουμε εδώ. Build. Ωραία. Support from here. Ωραία. Όπα. Άμυνα. Μπαίνει μέσα. Και πάει εδώ πέρα. Ναι. Ενθαρρυντικό, εδώ βρήκαμε τροφή. Farm Mine Road. Εδώ τι έγινε αυτός? Όπα, λάθος. Και τα κλασικά. Recreation Common. Αυτό. Και βλέπουμε. Ναι. Hold. Δεν κουνήθηκε αυτός. 3, 3. Αυτός που πάει εδώ? Ο νεαρός. Ο νεαρός έτοιμος να χάσει είναι έτσι πως πάει. Πίσω. Ας κάνει mining. Τι να κάνουμε τώρα? Μάλιστα. Plasma Sentinels. Άντε να γίνουν, να τελειώνουν. Άντε. Το βγάλουμε έξω, περίμενες. Και εσύ πρέπει να περιμένεις. Ωραία μάγκα, πού πήγε ρε? Πού πήγε, εξαφανίστηκε? Hold. Terraform complete. Εδώ τι πήγε να κάνει, αφού δεν ανοίξει καμιά πόλη?
Τώρα μάλιστα. Ωραία. Εδώ μπορούμε να κάνουμε μια πόλη. Και εδώ είναι νησί. Και κάπου εδώ να στήσουμε περίπολο. Εδώ δεν βλέπω νησί. Αλλά μπορούμε να κάνουμε αυτό εδώ. Τη διαδρομή για περίπολο. Ωραία. Όχι. Άντε ρε, άντε ρε. Πω πω. Δεν το περίμενα. Μπράβο, ωραία. Χάσαμε ένα φόρμα, δεν πειράζει. Πάλι καλά, μόνο ένα φόρμα χάσαμε. 5, τι 5 ρε φίλε, χαλάρωσε. 5 λέει. Πολύ τροφή μέσα. Εντάξει, άστο έτσι. 5 λέει. Κοίτα εδώ. Μάλιστα. Μάλιστα. Άσε να είναι λίγο εδώ πέρα έτσι. Αυτός εδώ. Έχουμε και τα σκουλίκια. Άσε μέχρι να γίνει η πόλη εδώ. Να επιβλέπει. Κόλωνη. Άμυνα διαλεμένη. Λοιπόν, αυτό πάει εδώ. Αυτό είναι φόγκους. Εδώ ξεφορτώνει. Αυτός πάει στο σημείο επιβίβασης. Εδώ κάνει... Ας κάνει solar. Εδώ φάρμα. Ωραία, βρήκαμε plasma sentinels. Αυτός θα πάει εδώ πέρα για μια σχετική άμυνα. Πέντε ένα τρίτο, 6 2 τρίτα. Ας πάει από εδώ. Ας συνεχίσει να βγάζει, άμυνες. Hold. Road εδώ. Α, συγγνώμη. Συγγνώμη. Ας κάτσει και εδώ. Α, ας πάει και για τα σκουλίκια μπας και αυτός θα πάει, είπαμε, εδώ. 1, 2, εδώ. Ωραία. Ωραία. Ανάπτυξη τώρα. Έτσι εδώ. Διαλεμένη ανάπτυξη. Και κάνουμε... Stockpile energy. Ωραία, proceed. Wait. Focus. Λοιπόν, αυτός θα πάει εδώ. Ακόμη μια άμυνα κάνει. Wait εδώ. Περιμένουμε εδώ. Περίμενε εδώ να γεμίσεις. Κάτσε να δούμε τα οικονομικά μας. Λοιπόν, έχουμε maintenance 24, παίρνουμε 17 και το δάνειο άλλα 10. Άρα από το δάνειο κερδίζουμε σε λίγο. Μόλις τελειώσει αυτό θα αρχίσουμε να χάνουμε. Πρέπει να κάνουμε οικονομία, να αυξήσουμε την οικονομία μας. Θα γίνει και αυτό, αλλά έχουμε πολύ καιρό ακόμα. Κερδίσουμε 3, δεν πρέπει να αρχίσουμε να χάνουμε. Αυτό σας γεμίσει.
Και σε επικίνδυνο σημείο. Περίμενε και εσύ εδώ. Production complete. Ωραία. Ωραία. Πάλι εδώ, όχι. Εδώ καλύτερα. Λοιπόν, ας στήσουμε εδώ ένα επιθετικό πλοίο. Σιγά σιγά να χτίσουμε το στόλο. Ωραία. Build. Πολύ ωραία. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Ακόμα recycle. Ωραία. Και βλέπουμε. Ωραία. Ας πάει εδώ. Να περιμένει καμιά επίθεση. Εδώ τα κάναμε όλα. Αυτός θα πάει εδώ. Οπότε αυτός ας ξεκινήσει από εδώ. Ωραία. Ήρθαμε και εδώ. Build. Πολύ ωραία. Recycle. Για να πώς πάει 10 turn, Άστο. 5 turn. Εδώ έτσι. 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 Σκάνε recycle tanks και μετά. Εδώ συνεχίζουμε το δρόμο. Λοιπόν. Εδώ περιμένουμε. Εδώ κάνουμε το δρόμο μας. 4. Έτσι. Εδώ disband. Yes. Εδώ χτίζουμε. Εδώ έχει δύο formers. Και τζιπάκι. Και πλοίο και έτσι και αλλιώς. Γι' αυτό δεν αναπτύσσεται γρήγορα. Δεν φτιάχνουν τα κτίρια γρήγορα εννοούσα. Ας βάλουμε να γίνεται, όχι, λεφτά, σε λίγο θα έχουμε λεφτά. Ας βάλουμε στο stockpile energy. Hold. Αυτό γεμίζει τώρα. Πολύ ωραία γεμίζει. Όχι ρε παιδιά, πώς έγινε αυτό? Πώς έγινε αυτό? Στόλο. Production complete. Άμυνα. Production complete. Εδώ για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Θα βγάλουμε αυτό. Αυτός πάει εκεί. Αυτός θα πάει εδώ. Wait. Αυτός πάει εδώ για solar. Δρόμος. Το hologram theater. Πάλι λίγο το ξεχνούσα. Δεν πήξω εγώ δηλαδή. 10. Ελπίζω να μπορώ να το αγοράσω. Πω τσίμα τσίμα. Πω. Για 53. Ναι, spend. Το αγοράζουμε όλο. Για αλεμένα.
Περιμένει αυτός. Εδώ το κάνουμε κάτι δρόμο. Εδώ περιμένει. Περιμένει. Λοιπόν, τέλος γύρου. Βρήκαμε το Virtual World. Project complete. Αυτά είναι ρε φίλε. What do I care for your suffering? Pain, even agony, is no more than information before the senses, data fed to the computer of the mind. The lesson is simple. You have received the information. Now act on it. Take control of the input, and you shall become master of the output. Chairman Shen Jiyang, SS on Mind and Matter. Ωραία. Ανακαλύψαμε το Virtual World. Θα μας δώσει πολύ καλή βάση για να κάνουμε μεγάλες πόλεις αυτό. Κάντε εσείς το κομμάτι next τώρα. Λοιπόν. Ωραία. Ας κάνει εδώ την άμυνα. Production complete. Και εδώ άμυνα. Production complete. Proceed. Zoom. Ναι, γιατί τώρα... Για να δούμε. Ωραία, χάνουμε 9. Χάνουμε τώρα 9. Κάτσε. Για να πάμε στην τραπεζά. Μειών 36. Βέβαια, αφού κάναμε τώρα... Ένα σωρό κάναμε. Hologram Theater. Πού είναι αυτά, δεν έχουνε... University Based. Τι ενδιαφέρει το University Based. Όλα σύνολο. Total χάνουμε, έχουμε income 17-27, χάνουμε μείον 9. Για να δούμε. Να μειώσουμε αυτό, 17 turns. Εντάξει, έτσι το κάνουμε. Έτσι. Δεκαπέντε και αυτός, Πω. 28. Λοιπόν, έτσι. 4. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Περίμενε αυτός. Ωραία. Δρόμος. Terraform complete. Κάλε το expand αυτό. Expand. Confirm. Έχτισε ακόμα ένα νησί για να πάει δίπλα. Bold. Εδώ mine. Φάρμα, ήθελα να πω. Focus. Δώσε και το δρόμο. Εδώ... έχτισε και εδώ. Δεν πειράζει. Ας κάνει... Πρέπει να κάνει πλοία. Όχι. Όχι. Ναι, πλοία εδώ. Και αυτό θα πάει... Θα πάει εδώ. Ωραία. Πάμε
πάμε στο workshop να χτίσουμε το colony για την πόλη. 80 cost, 70. Αυτό πόσο είναι? 80 και αυτό. Ποια διαφορά ρε. Και αυτό είπαμε cost 70. Ας κάνει εδώ συναντήσει κανένα στον δρόμο. Ωραία. Ποια θα το χτίσει? Αυτή τώρα, τι hologram θέατρο, που δεν το έχουμε ανάγκη. Είπα εδώ 10 tens, έτσι. Ωραία. Εδώ κάνει... να ξεκινήσει προς τα κάτω να κάνει βελτίωση. Πολύ μακρινό ταξίδι βέβαια. Αλλά πρέπει να γίνει. Εδώ, βελτίωση. Αυτό πρώτα. Ωραία. Ωραία, ας κάνει solar εδώ. Οπα, τι είναι αυτό? Ας κάνει solar. Ωραία. Γέμισε κι άλλο. Καλά δεν το κάναμε. Ναι, την είχαμε 15. 4. Πάμε ξανά. 4. Εντάξει. Είχε συνηθίσει στα μεγάλα νούμερα φαίνεται. Γι' αυτό. Λοιπόν. Focus. Εδώ support from here και hold. Terraform complete. Ωραία. Πάμε εδώ. Wait. Build. Η ανάπτυξη εδώ είναι με αργούς ρυθμούς θα γίνει, αλλά θα γίνει. Support from here. Recycle tanks. Children τώρα. 50 tens. Εντάξει, θα αλλάξει αυτό. Μάλλον δεν θα αλλάξει και γρήγορα. Ωραία. Hold αυτό. Εδώ είναι... κάνει 4 tens να γίνει. 4 tens, ωραία. Φάρμα εδώ. Φάρμα και δρόμο θέλει. Disband. Εδώ χτίζουμε ναυτικό, βέβαια. Τίποτα άλλο μπορούμε να κάνουμε ένα θαύμα? Όχι. Άστο εδώ να παίρνουμε φράγκα. Και hold. Αυτός... Να πάει εδώ, έχουμε καμία ανάγκη? Όχι. Εδώ... Όχι. Εντάξει. Εδώ... Όχι. Εδώ... Ναι, όχι και ιδιαίτερα. Ας παίρνουμε εδώ πιο πολλά λεφτά.
Αλλά δεν αναπτύσσεται. Ας το έτσι. Έτσι πάμε καλύτερα, είναι. Να αναπτυχθεί η πόλη. Θέλουν μεγάλες πόλεις. Ας δείξω το φόγκος από εδώ. Αυτός... όλα καλά, συνεχίζει να ανακαλύπτει. Production complete. Πολύ μας το βγάζει αυτό και δεν μ' αρέσει. «61, τι αναβαίνει, τι με 2, καλά, πώς είναι αυτό, 2-2, τι να πω, Solar, Fungus, Flat and Rainy, δρόμος. Terraform complete. Λοιπόν, ώρα για Stockpile Energy, φίλε. Stockpile Energy, θέλουμε λεφτά. Και αυτό μπορεί να πάει εδώ. Rolling and Rainy, οπότε μια κλασική αλλαγή. Ωραία. Ωραία. Recycle Town. Έτσι. Hold. Δρόμος. Φόγκους. Έτοιμο το ναυτικό. Και εδώ χτυπάμε Stockpile Energy. Και αυτό πάει διαλεμένα και αυτό εδώ στην πόλη. Ναι. The Unethical με αποκαλεί ανήθικο. Το δανέκι το πήρες όμως, έτσι, το τσίπησες. Και είναι και ευχαρίστηση. Άντε. 4-2-2. Εντάξει, εγώ έχω 4-3. Άρα δεν πειράζει. Τι θέλει? Δεν κατάλαβα. Θέλει να της δώσω εγώ 85. Με αποκαλεί μικρό. Κάρετε ούτε καθόλου ρε. Όχι, δεν δίνω τίποτα. Και μην τυχόν με πουλήσει το δάνειο που σου δώσα. Ή, καριόλα. Να το, χάσαμε το δάνειο. Suspended loan income. Πού είναι το ναυτικό? Να το ναυτικό, όχι να το ναυτικό. Κατευθείαν καρφί έρχεται. Δεν ξέρουμε και πού πάει κιόλας. Τίποτα άλλο έχουμε? Χτίζουμε. Όχι, θα σε ακολουθήσω, δεν είναι εσύ. Τι είναι αυτό? 2-2-1. Δεν θα ασχοληθώ κιόλας, καθόλου ρε φίλε. Όχι, δεν θα ασχοληθώ καθόλου. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε και εκείνο το στενό τώρα. Ποιο στενό? Δεν υπάρχει στενό. Κάτσε να δούμε.
Ναι. Ας στήσουμε ένα τέτοιο. Terraform complete. Για να δούμε εδώ τα στενά και καλά. Δεν είναι στενά αυτά. Από εδώ μπορεί να ανέβει. Και από εδώ μπορεί να ανέβει. Από εδώ μπορεί να ανέβει. Θα υπάρχουν δυσκολίες. Εδώ είναι flat and rainy. Εδώ είναι rolling and rainy. Άρα πάμε εδώ πέρα. Fungus κτλ. Rolling and rainy, οπότε πάμε το κλασικό Farmland Road. Εδώ έγινε solar. Και καλά έγινε solar. Activate. Expand. Εδώ θα χτίσουμε ένα πλοίο. Hold. Μάλιστα. Ανάπτυξη. Μάλιστα. Ας πάει εδώ να κάνει kelp farms. Ωραία. Expand αυτό. Εδώ μπορεί να χτίσει και εδώ πλοίο. Έχει άνεση. Hold. Εδώ support from here. Ωραία, έτσι. Κάνε hold. Και αυτό συνεχίζει. Ναι, έχουμε θέματα, γιατί άμα αρχίσει να ανεβάζει στρατό πρέπει να κάνουμε περιπολίες. Λοιπόν, άμα κάνουμε εδώ την πόλη, είπαμε, ναι, εδώ κάνουμε την πόλη, εδώ θα κινείται, ή και στο διαγώνιο μπορούμε, και εδώ έχει φόγκους, εδώ. Τίποτα να βρούμε εδώ δεν γίνεται, έτσι. Enemy project initiated. Ωραία, εντάξει, κάντε αυτό. Production complete. Ωραία. Κάνε φόρμες. Έτσι, να γίνει η παραγωγή, ανάπτυξη. 6 ήταν για τις φόρμες, 2 ήταν. Άστο. Terraform complete. Φάρμα. Λοιπόν. Support from here. Disband. Ωραία. Hold. Fungus. Έτοιμο το πλοίο. Έτοιμο το πλοίο. Και τώρα εδώ θα κάνουμε stockpile energy.
Και αυτό σαν πλοίο μπορεί να πάει... Πού να κάνει περιπολία, μπορεί να... Δεν έχουμε να κάνουμε εδώ μια πόλη ώστε να κάνει περιπολία εδώ, έτσι. Άλλο πόλη δεν μπορούμε να κάνουμε. Να κάνουμε εδώ μια πόλη και περιπολία έτσι. Κάπως έτσι. Ας πάει εδώ πέρα. Εδώ είπαμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχει πόλη, έτσι, κάπου εδώ. Μάλιστα, νάτι. Δεν μπορούμε να δούμε τίποτα. Λοιπόν, θα πάω δοκιμαστικά να βαρέσω, να δω τι άμυνα έχει. Βλέπουμε. Ας περιμένει εδώ. Λοιπόν, Μίριαμ ή Σαντιάγκο. Μήπως να κάνουμε ειρήνη με τη Σαντιάγκο. Α, ούτε καν μας μιλάει. Μάλιστα. Ούτε καν μας μιλάει. Καλά, συνεχίσουμε έτσι. Στην ευθεία. Έτσι. Terraform complete. Αυτά είναι, θα δώσει πολύ πλούτο. Λοιπόν. Κάτσε. Εδώ και εδώ, έτσι. Ωραία. Ωραία, πάει δίπλα και κάνει φάρμα και δρόμο. Εδώ θέλουμε solar να κάνουμε. Όπα, όπα. Production complete. Ωραία. Βρήκαμε Energy Bank και βρήκαμε και Free Market. Τώρα αυτό δεν είναι σίγουρο να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά το Energy Bank σίγουρα. Για να πάμε. Free Market. Police και Planet. Αυτό μας δίνει όμως σε ένα Energy Square. Μάλιστα, ακόμα δεν έχουμε τώρα πόλεμο. Δεν ξέρω αν θα γίνει. Αλλά παίρνουμε πολύ πράγμα. Πολύ πράγμα. Λοιπόν, θα μαζέψουμε χρήμα. Έτσι εδώ. Άστο έτσι πως τι είναι. Support, Έτσι. Production complete. Αυτό είναι 3 άμυνα. 4 επίθεση.
Και 3 άμυνα. Μάλιστα. Τρία άμυνα. Δυσκολεύουν τα πράγματα. Κάτσε να φέρω μαζί το ναυτικό. Terraforming. Το κλασικό. Farmine και Road. Φάρμα. Invalid terraform. Τζάμπα το κάναμε. Τζάμπα είναι ρόκι. Εδώ όμως σου πειράζει. Λοιπόν. Κάνει κανείς stockpile energy. Πολλές. Κάνουμε τράπεζες. 75 τένες. Κάτσε ρε φίλε, 75 τένες. Α, βάλτε εκεί. Έτσι. Ωραία. Wait. Terraform complete. Rolling. Και... Α, όχι, εδώ χτίσαμε, ναι. Οπότε κάνα εδώ μια άμυνα να έχουμε. Να καταργηθεί το άλλο. Το καταργούμε και τώρα. Όχι, περιμένουμε. Αυτός τώρα θα πάει διαολεμένο να κάνει mining εδώ. Χτίσαμε και εδώ. Εδώ Energy Bank. Μάλιστα. Και εδώ χτίσαμε. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να οργανωθούμε. Να οργανώσουμε την επίθεση, γιατί γίνεται να πάμε έτσι. Τους πάει να χτίσει πόλη. Πού πάει να χτίσει πόλη? Ας φέρουμε εδώ τις δυνάμεις μας στην πόλη. Λοιπόν, τέλος του επεισοδίου. Έχει ανάψει το παιχνίδι. Στα επόμενα επεισόδια, στο επόμενο μάλλον επεισόδιο, θα συγκεντρώσουμε το στόλο εδώ πέρα. Ελπίζω να προλάβουμε να μην έχουμε πρόβλημα, αλλά λογικά αυτός θα αρχίσει να μετακινείται προς τα πάνω. Θα γίνει εδώ πέρα θαλάσσιες ναυαγίες θα γίνουν. Πρέπει να προλάβω να χτίσω μια πόλη εδώ, να την έχω σαν βάση για να γεμίζει εδώ πλήρως τα πλοία μου, την ενέργεια, και να φεύγουν από εδώ, να ελέγχουν αυτή την περιοχή
για να αποκλείσουμε την Κολονέλ Σαντιάγκο να ανεβεί προς τα πάνω. Για τη Μίρια δεν είναι πολύ απειλή, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να στείλω και εδώ στόλο. Έχει κάτι πόλεις εδώ τελειωμένες, τελείως απρόκειται, τις κάνει δηλαδή. Πρέπει να οργανωθούμε, να κάνουμε στόλο. Αυτή είναι η απειλή, γιατί μπορεί να προκαλέσει ζημιά η Κολονέλ Σαντιάγκο, έχει δυνατά κομμάτια. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο.